Θα μιλήσουμε όμως με τον κύριο Ευθύμιο Λέκα. Με ειδοποιούν ότι είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή, πρόεδρος του ΟΑΣΠ. Κύριε Λέκα, βρίσκεστε στη Ρόδο. Κοιτάξτε, καταρχάς δεν μιλάω ως πρόεδρος του ΟΑΣΠ, ως καθηγητής διαχείρισης καταστροφών στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Η απαραίτητη διόρθωση. Είναι πάντως μια ιδιότητα την οποία την φέρετε, την έχετε. Βεβαίως, δεν το συζητάω και με τιμά ιδιαίτερα ιδιότητα του πρόεδρου του ΟΑΣΠ. Κοιτάξτε, επειδή 30 χρόνια ασχολούμαστε με τη Ρόδο για όλα τα θέματα των φυσικών καταστροφών, έχουμε μια πλήρη αντίληψη του τι γίνεται αυτή τη στιγμή στο νησί. Τα πράγματα ήταν δύσκολα από την αρχή και ήταν δύσκολο να σβήσει η φωτιά, γιατί ήταν ένα δάσος το οποίο ήταν πάρα πολύ μεγάλο σε έκταση, πυκνό δάσος, δεν μπορούσε να μπουν μέσα εύκολα στο δάσος. Οι ευθείες ήταν διάσπαρτες και φωτιά σε ορισμένα σημεία ήταν στο κατώτερο το επίπεδο, πράγμα το οποίο σήμαινε ότι είναι πολύ δύσκολο να σβήσει με τα αεροπλάνα. Αεροπλάνα τα οποία ήταν πολύ δύσκολο να επιχειρήσουν, γιατί έχουμε να κάνουμε με ένα ανάγλυφο το οποίο είναι πραγματικά πολυσχεδές, διατέχονται γκρεμοί με επίπεδες εκτάσεις και είναι δύσκολο να προσεγγίσουν το αεροσκάφη. Επίσης, εκείνο το οποίο θα πρέπει να πούμε είναι ότι η όλη πυρκαγιά αναπτύχθηκε μέσα σε μια περιοχή, μια μορφολογική ταπείνωση η οποία έχει μια διεύθυνση ανατολή-δύση στη Ρόδο και η οποία ουσιαστικά έχει δημιουργηθεί από ένα τεκτονικό βύθισμα μεγάλο, εγκάρσιο στη δομή της Ρόδου. Και αυτό το βύθισμα διευκολύνει σε μεγάλο βαθμό την διέλευση και την αύξηση ταχύτητας των ανέμων, καταβατικοί αναβατικοί άνεμοι που διαδέχονται στη μορφολογία. Και αυτό είναι ένα πολύ εξαιρετικά δύσκολο πλαίσιο στο να σβήσει μια πυρκαγιά. Ένα τεράστιο θέμα αυτό. Και πολύ φοβάμαι ότι δεν θα σβήσει εύκολα. Βεβαίως οι αρχές κάνουν οτιδήποτε δυνατόν, το δυνατόν, και νομίζω ότι υπάρχει μια συντονισμένη διαδικασία και από τους Δήμους και από την Περιφέρεια για την διαχείριση της έκρηξης της ανάγκης. Αλλά δεν πάω που τα πράγματα να είναι πάρα πολύ δύσκολα, εξαιρετικά δύσκολα. Δύσκολα, γιατί όπως καταλαβαίνουμε από τη μορφολογία του εδάφους, μας λέγανε οι άνθρωποι της περιοχής ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να προσεγγίσουν χερσαίες δυνάμεις για να σβήσουν, να ριχτούν στη μάχη με τις φλόγες. Εσείς μας λέτε ότι ήταν δύσκολο και από τα αεροσκάφη να αντιμετωπιστεί αυτή η φωτιά. Επομένως, δεν ξέρω πού πηγαίνουμε, δηλαδή τι πρέπει να περιμένουμε εκεί. Κοιτάξτε, είναι πολύ συνθετική κατάσταση. Θα την εκθέσω σε μια ανακοίνωση που θα εκδώσω σε λίγα λεπτά. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή γιατί καίγεται ουσιαστικά ο πνεύμονας της Ρόδου. Επειδή στο νότιο τμήμα η περιοχή είναι ήδη ερυποποιημένη της Ρόδου, στην Καταβιά και στην νότια περιοχή, πολύ φοβάμαι μήπως η προέκταση γίνει προέκταση της ερημοποίησης και προέλευση ερημοποίησης, όχι βέβαια άμεσα, αλλά σε κάποιο μεσοπρόθεσμο επίπεδο, προς το βορρά. Και αυτό θα είναι καταστροφικό για τη Ρόδο. Τι σημαίνει αυτό, τι θα σημαίνει. Κύριε Λέκα. Ναι, παρακαλώ. Νόμιζα ότι είχε διακοπή η σύνδεσή μας. Τι θα σημαίνει λοιπόν αυτό. Σημαίνει τεράστιες κρίνοντας και το αύριο, ας πούμε, της Ρόδου. Σημαίνει τεράστιες οικονομικές επιπτώσεις. Ναι. Γιατί καταλαβαίνετε, το κύριο προϊόν που είναι ο τουρισμός δεν θα είναι πια ανταγωνιστικός. Θα είναι τουρισμός χαμηλού επίπεδου. Μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες δεν θα μπορούν να ανταπεξέλθουν σε μια ερημοποιημένη περιοχή. Συνεπώς καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα. Ναι, καταλαβαίνω ότι μας περιγράφεται μια τεράστια οικολογική καταστροφή εκεί για το νησί. Ακριβώς. Και μην ξεχνάμε ότι το δάσος Λαέρμα έχει πάλι καταστραφεί το 2008. Δηλαδή και βρισκόταν σε μια περίοδο, καλή περίοδο αναγέννησης. Καταλαβαίνετε τώρα ότι το ίδιο δάσος καταστρέφεται. Εκεί που πήγαινε να ανακάμψει ουσιαστικά καταστρέφεται. Από την εικόνα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, κρίνεται ότι θεωρείται ότι θα μπορέσει να αντιμετωπιστεί σχετικά άμεσα
ότι θα μπορούσαμε να ελπίζουμε, εν πάση περιπτώσει, ότι μέσα στις επόμενες ώρες θα είχαμε ένα πιο θετικό νέο. Το εύχομαι εγώ να έχουμε κάποιο θετικό νέο. Θέλει όμως, αλλά οι συνθήκες όμως είναι δυσβεγγείς. Και για αύριο, για την Ρόδο και για μεθαύριο. Ναι, το ακούσαμε και με ενίσχυση των ανέμων. Κύριε καθηγητά, μα τι να με συγχωρείς, ναι. Φοβάστε και για την περιοχή της Αττικής. Μόνο στα Δερβενοχώρια είχαμε 100.000 στρέμματα που έγιναν στάχτη. Φοβάστε για να ζωπηρώσεις. Αύριο είναι στο κόκκινο για πρώτη φορά 13 περιφέρειες της χώρας. Κοιτάξτε, δεν φοβάμαι τόσο πολύ αναζωπήρωση στις περιοχές αυτές. Αλλά όμως ουσιαστικά έχει κλείσει με αυτή τη μεγάλη πυρκαγιά, έχει κλείσει η ιστορία των δασών στη Δυτική Αττική. Μένει μόνο η Πάρνηθα. Γιατί όλες οι άλλες περιοχές τα προηγούμενα χρόνια, τις προηγούμενες δεκαετίες, τη μία μετά την άλλη, αφανιζόταν από τις πυρκαγιές. Βέβαια, με πόνο ψυχής βλέπει κάποιος όλη αυτή την περιοχή, την φοβερή διαδρομή μεταξύ Μάντρας και Νόης και Θήβας, η οποία έχει καταστραφεί εντελώς. Δηλαδή όλη η διαδρομή αυτή, η οποία ήταν πραγματικά μια πολύ ωραία διαδρομή να την κάνει κάποιος, γιατί στο σύνολό της είχε δεξιά-αριστερά το δάσος, τώρα πραγματικά δεν απέμεινε τίποτα. Και δυστυχώς η φωτιά πήρε τον ίδιο δρόμο με την πλημμύρα που είχαμε το 2017. Και βλέπουμε ότι, και το σημαντικό είναι ότι οι ίδιες περιοχές κινδυνεύουν από διαφορετικά, από διαφορετικούς κινδύνους, πυρκαγιές, σεισμούς, πλημμύρες. Και αυτές οι περιοχές είναι αυτές που θέλουν τα ειδικά επιχειρησιακά σχέδια για κάθε κίνδυνο χωριστά, αλλά και για σύνθεση κινδύνων. Δηλαδή, είμαστε πολύ προβληματισμένοι στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και στο Μεταπτυχιακό Τμήμα Στρατηγικές Διαχείρισης Καταστροφών και Κρίσεων, για το τι μπορούμε να κάνουμε, τι δυνατότητα έχουμε να κάνουμε ως επιστημονική κοινότητα, ως επιχειρησιακοί φορείς, ως φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης, τι δυνατότητα έχουμε να κάνουμε για να πούμε ότι απομειώνουμε ουσιαστικά τις επιπτώσεις από όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Ναι. Αυτό που καταλαβαίνω, κύριε Λέκα, είναι ότι και να μην υπάρξει, να μην εκδηλωθεί άλλη πυρκαγιά, μας λέτε ότι η καταστροφή που έχει συντελεστεί στη Μάνδρα έχει αφήσει ήδη το αποτύπωμά της στο κλίμα, στο περιβάλλον του λεκανοπεδίου, της Αττικής. Βεβαίως. Καταρχάς, είναι πράγματα τα οποία δύσκολα επανέρχονται, δύσκολα αποκαθίσταται. Έχουμε να κάνουμε, δεν είναι μόνο η αισθητική πλευρά του δάσους που λιγώνει τον καθέναν, αλλά από εκεί και πέρα είναι πολλά πράγματα τα οποία ενδεχομένως ο απλός πολίτης να μην τα αντιλαμβάνεται, αλλά είναι πολύ σημαντικά. Είναι επίδραση στο μικροκλίμα της περιοχής, είναι επίδραση στα επιφανειακά και τα υπόγεια νερά. Σε λίγο δεν θα έχουμε υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα. Είναι η μόλυνση που προκαλούν οι πυρκαγιές αυτές, κυρίως όταν περνούν μέσα από ανεπτυγμένες περιοχές. Είναι η απογύμνωση του εδάφους. Δεν μπορεί πλέον το έδαφος να υποστηρίξει τις γόνιμες διαδικασίες, δεν μπορεί να υποστηρίξει την πανίδα και την χλωρίδα. Και καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι ένα σύμπρος. Άρα θα υπάρχουν και πλημμυρικά φαινόμενα. Βεβαίως, μετά από αυτά είναι τα πλημμυρικά φαινόμενα, περισσότερα και άμεσα, και όλα αυτά, δηλαδή πυρκαγιές, πυρασία, κάψονες, πλημμυρικά φαινόμενα, μολύνσεις κτλ. Είναι φαινόμενα τα οποία συγκροτούν ένα κύκλο, ο οποίος περιστρέφεται και εναλλάσσεται με πολύ γρήγορη ταχύτητα, την οποία δεν μπορούμε να την προλάβουμε πια. Και οι κάτοικοι Ματίνα το λένε αυτό για τις πλημμύρες. Επειδή ήμουν πολλές μέρες στη Μάνδρα, το έλεγαν. Δηλαδή, ανησυχούν πάρα πολύ για το τι μπορεί να γίνει το Σεπτέμβριο, το Νοέμβριο, το Δεκέμβριο. Ναι, τώρα υπάρχει. Είναι και παθώντες έτσι κι αλλιώς. Ξέρετε τι γίνεται. Πέραμε σε μια διαδικασία σε ελεγγύο, όπως είπα προηγουμένως. Όπου είχαν δρομολογηθεί κάποια έργα υδραυλικά στη Μάνδρα, τα οποία θα μπορούσαν να απομειώσουν τον πλημμυρικό κίνδυνο, ο οποίος υπήρχε, και τα έργα αυτά έγιναν μετά τις πλημμύρες της μεγάλης της Μάνδρας. Αλλά τώρα πια με το καμένο δάσος από πάνω,
Δεν ξέρω αν τα έργα αυτά θα είναι επαρκή για να απομειώσουν τον κίνδυνο και τη διακίνδυνευση μέσα στη Μάντρα. Πάντως, τριγύρω μας, κύριε καθηγητά, αν βάλουμε και τις πυρκαγιές στην Εύβοια, αν βάλουμε και τις πυρκαγιές τώρα τις πρόσφατες στην Αττική, αλλά και τις προηγούμενες, φαίνεται ότι δεν υπάρχουν πνεύμονες οξυγόνου. Εγώ κρατώ αυτό που είπατε για την Πάρνηθα, ότι είναι επί της ουσίας ο πιο σημαντικός αυτή τη στιγμή και μοναδικός πνεύμονας οξυγόνου. Η Πάρνηθα είναι αυτή που θα πρέπει να την προσέξουμε ιδιαίτερα τα επόμενα χρόνια. Το ερώτημα δηλαδή, είναι, επειδή το όπως είναι... κάνει, κύριε καθηγητά, ρεπορτάζ και έχουμε δει εικόνες. Και χθες το φιλοξενήσαμε στο Δελτίο. Είδαμε να μην έχουν κάνει πράγματα, να μην έχουν καθαρίσει τους χώρους. Είδαμε πολύ καύσιμη ύλη. Αυτό δεν πρέπει να μας ανησυχεί. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο δεν θα ήθελα να συζητήσουμε τώρα. Γιατί είμαστε σε έκταση ανάγκη. Το τι θα μπορούσε να γίνει, το τι θα πρέπει να γίνει, θα έχουμε την ψυχραιμία να το αποτιμήσουμε αμέσως μετά. Αφορά στην επόμενη μέρα. Μάλιστα. Σε κάθε περίπτωση πάντως είμαστε σε έναν διαρκή συναγερμό τόσο για να προστατεύσουμε το μοναδικό πνεύμονα τουλάχιστον εδώ στην Αττική όσο και να προλάβουμε άλλες καταστροφές. Κύριε Λέκα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.